καταλαβαίνω πραγματικά την αιμονή του Προεδρείου να μην θέλει να το συζητήσουμε. Δηλαδή μας ενοχλεί το βόλιο της πλειοψηφίας επειδή δεν πήγε από την πλειοψηφία, αλλά δεν έχει συζητηθεί. Πήγατε από το Φλεβάρι, σας παρακαλώ, επειδή υπάρχει μια ευθύνη και μια οδός νομιμότητας. Παρακαλώ να καταλάβετε ότι εδώ μέσα, εδώ συζητάμε, σας παρακαλώ. Δεν μπορείτε να λέτε ότι θέλετε εδώ μέσα. Υπάρχει και το νόμιμο που πρέπει να το κατανοήσετε ότι οφείλετε να το υπηρετήσουμε όλοι μαζί. Και εσείς και εμείς. Όλοι. Θα το κάνω εφόσον χαμηλώσετε το στόμα. Σας παρακαλώ. Θα μας πείτε πότε θα πάρουμε απόφαση για ένα θέμα. Μήπως θα αποφασίσετε να καταστρατηγήσετε τον νόμο απόψε. Σας παρακαλώ. Παρακαλώ να μην έρθετε να διακόψετε. Είναι δικαίωμα να προστατεύω και δεν θα καθορίσετε εσείς τους όρους λειτουργίας. Αυτά τα συστήματα θα έχει λύσει ο νομοθέτης. Τα συστήματα αυτά θα έχει λύσει ο νομοθέτης. Δικαίωμα. Κανείς δεν θα στρέψει. Εγώ θα σε παραδίδω στην κρίση των συναδέλφων και τόσους θα ακούν. Και εγώ σας παρακαλώ στην πράξη και σας παρακαλώ να συνεχίσετε. Σας παρακαλώ να ηρεμήσετε και να συνεχίσετε. Δεν θα καθορίσετε εσείς αυτά τα ζητήματα που θα έχει λύσει ο νομοθέτης. Ηρεμήστε και πάρετε το λόγο, εγώ θα ηρεμήσετε. Σε παρακαλώ, χαρακτηρισμούς να πάτε να εκτονίσετε αλλού, όχι εδώ μέσα. Εγώ προσπαθώ να κρατήσω την νομιμότητα. Αν δεν θέλετε να το καταλάβετε, δικό σας το πρόβλημα. Παρακαλώ, προτείνω τη διακοπή για 1 λεπτό και συνεχίζουμε.